Να πάμε τώρα στον κύριο Αρτοπιό, γιατί θέλαμε να τον ρωτήσουμε, τον εκπρόσωπο του Προεδρευτικού Σώματος. Νομίζω ότι έχετε και εσείς καλύτερη εικόνα, κύριε Αρτοπιέ, τώρα. Τι νέα έχουμε από την ελληνική αποστολή, από την ελληνική ΕΜΑΚ που βρίσκεται εκεί? Ναι, καλημέρα σας, καταρχάς. Καλημέρα σας. Όντως, η ελληνική αποστολή των 21 ατόμων, στην 5 υγειονομικούς του ΕΚΑΒ, μαζί με τον κύριο Λέκα, έφτασε το απόγευμα μετά από ένα ταξίδι 2,5 ώρων στην τοποθεσία Ετζερλίκ της Τουρκίας. Έγινε αμέσως το έλεγχος όλων των απαραίτητων δικαιολογητικών που χρειάζονται οι διεθνείς αποστολές, προκειμένου να ουσιαστικά να εγγραφούν σε ένα διεθνές μητρό όπου τους παρακολουθεί ο παγκόσμιος ιστός, φυσικά και ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Πολιτικής Προστασίας. Όλες αυτές οι διεθνείς αποστολές καταγράφονται σε ένα μητρό. Η μεταφορά που μου έγινε από την αδέλφους στην ΕΜΑΚ που μίλησα μαζί τους ήταν ότι ήταν εξαιρετικά δύσκολες τις συνθήκες. Μιλάμε για πολικές θερμοκρασίες. Ήταν έτοιμο να βρέξει. Νομίζω σήμερα πρέπει να βρέχει εκεί. Είχαν αρκετά μεγάλες δυσκολίες διότι τα πράγματα δεν είναι τόσο πολύ καλά από πλευράς συνθήκων και υποδομών. Ναι. Ουσιαστικά τώρα φτύνονται όλοι αυτό που λέμε, αυτός η στρατοπαίδευση που πρέπει να γίνει. Και η εικόνα που έχουμε είναι ότι είναι εξαιρετικά δύσκολες οι συνθήκες, διότι εκτός από τις καιρικές συνθήκες που είναι πολύ δύσκολες, δεν υπάρχει αυτό που λέμε το στήσιμο των υποδομών, λόγω του ότι έχει συμβεί ένα τόσο ακραίο γεγονός και τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα. Κυρία Αρτοπιέ, η ελληνική ομάδα θα τεθεί υπό το συντονισμό ενός κεντρικού επιχειρησιακού σχεδίου ή υπάρχει ένας μαζί με τις υπόλοιπες ομάδες από τις άλλες χώρες ή έχει αναλάβει ήδη ένα κομμάτι με το οποίο ασχολείται? Δεν ξέρω αν ξέρετε, έχετε τα επικαιροποιημένα στοιχεία. Αυτό το οποίο ήθιστε να γίνεται στις διεθνείς αποστολές, όπως είχαμε και εμείς στους σεισμούς του 1999, ουσιαστικά θα αναλάβουν ένα μεγάλο τομέα ευθύνης, ούτως ώστε να δράσουν εκεί. Δηλαδή θα μεταφερθούν σε ένα σημείο το οποίο θα είναι ουσιαστικά το πεδίο δράσης της ελληνικής ομάδας, της ΕΜΑΚ, και θα δράσουν ουσιαστικά σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι, αυτό το οποίο προέχει, διότι θα μεταφέρω και κάτι το οποίο συνέβη χθες. Ουσιαστικά θέλω να μεταφέρουν την ομάδα, μισή ομάδα με ελικόπτερο και την άλλη μισή να πάει με αυτό το όχημα το οποίο έχουμε μεταφέρει εκεί, με τα διασωστικά εργαλεία. Δεν το δεχτήκαμε διότι η ομάδα πρέπει να μείνει αμυγής, αραγής. Δεν μπορεί να μεταφερθεί η μισή ομάδα με ελικόπτερο και η άλλη μισή να πάει, όπως καταλαβαίνετε, με όχημα εκεί, διότι αφενός η ομάδα θα σπάσει η ενότητά της, κάτι το οποίο σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε. Οπότε προτιμήσαμε να πάμε όλοι μαζί το αυτοκίνητο. Γιατί ο καθένας έχει το δικό του ρόλο στην ομάδα. Και να πω και κάτι, επειδή το έχουμε ξανασυζητήσει παλαιότερα στο ρεπορτάζ και θυμάμαι τον ρόλο σε προηγούμενους σεισμούς, όσο και αν φανεί αστείο σε κάποιους, είδα και τα δύο εκπαιδευμένα σκυλιά, το συζητούσαμε πριν με τη Χρύσα, που βρίσκονται εκεί. Και θέλω να πω, εσείς μου το έχετε ξαναπεί σε ρεπορτάζ, ότι παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο αυτά τα σκυλιά σε τέτοιες καταστάσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο εδώ. Η ομάδα καταρχάς πρέπει να μείνει ενωμένη. Δεν θα σπάσει σε καμία περίπτωση. Αυτές είναι οι εντολές οι οποίες υπάρχουν και ουσιαστικά είναι το πρωτόκολλο το οποίο πρέπει να υπάρχει ανά πάσα και σε ώρα και στιγμή. Έχουμε δύο σκυλιά, δύο λαμπραντόρ αξιολάτρευτα, εκπαιδευμένα για ανίχνευση επιζώντων και ανθρώπων γενικότερα μέσα σε κτίρια τα οποία έχουν καταρρεύσει. Είναι τα δύο λαμπραντόρ μας, ο Βίκτορας και ο Σίζαρ. Αυτή τη στιγμή μαζί με τους εκπαιδευτές τους εκεί. Έχουν σώσει ζωές στο παρελθόν αυτά τα σκυλιά, έτσι, όχι αστεία. Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή η ομάδα, η δική μας της ΕΜΑΚ, έχει μαζί της ένα φορητό όχημα μαζί με ρημουλκό, το λεγόμενο Mobile Fire, το οποίο περιλαμβάνει όλα τα διασωστικά εργαλεία διαστολής, έχει να κάνει με γεώφωνα, έχει να κάνει με σκηνές, έχει να κάνει με διατηρητικά εργαλεία, τρυπάνια, όλα αυτά τα οποία θα δημιουργήσουν τις συνθήκες για να κάνουν υποστηλώματα, να δημιουργήσουν τα κενά τα οποία απαιτούνται, προκειμένου να κάνουν τις διασώσεις που θα μας υποδειχθούν. Σε κάθε περίπτωση, είμαστε εδώ, δίνουμε το μήνυμα ότι το ελληνικό πυροσβεστικό σώμα, η Ελλάδα, είναι εκεί για να βοηθήσει την φίλη χώρα
τη γείτονα χώρα, την Τουρκία, και να περάσουμε το μήνυμα ότι ακόμα και στα δύσκολα η πολιτική προστασία μπορεί να ενώσει. Να είστε καλά, κύριε Αρτοπίε.